Λοιπόν, γεια σας. Σήμερα μεταφέρουμε ένα παλιό build που έχουμε σε ένα νέο οικονομικότερο κουτί. Σήμερα αυτό θα σας δείξουμε. Ένα της Deep Cool GC580. Αντιγραφή, να λέγαμε Λιανελή. Και μικρό, έλα λίγο να δείξεις το παλιό build από πάνω. Κουνήσου λίγο. Μία 6960 θα βάλουμε σε ένα H570 με έναν 5800 3D, νημούλες και έναν απλό σκληρό δίσκο M2. Εν ολίγης θα σας δείξουμε λίγο το κουτάκι. Σε αυτό θα βασιστούμε σήμερα και πάμε για το unboxing. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί, να δούμε τι έχει μέσα. Η τιμή του είναι 60 ευρώ. Από εδώ δεν ξέρω τι παίρνει 60 ευρώ. Θα δούμε τώρα μαζί. Ελπίζω να μην το σπάσω. Και σιτούλα μαγνητική για 60 ευρώ, νομίζω decent. 2 USB από πάνω, θύρα για μικρόφωνο, power reset προφανώς. Λοιπόν, έχει γυαλί μπροστά, γυαλί αριστερά, προφανώς όχι tempered. Αρκετούς χώρους, δείξε Αντρικό λίγο από κοντά, βγαίνει αυτό έτσι. Κάτσε τα μέσα και μέσα. Κλείστε. Λοιπόν, το πισάκι ανοίγει με ένα τράβημα το τζάμι. Εύκολο άνοιγμα, χωρίς βίδες, χωρίς τίποτα. Παίρνει 3 ανεμιστήρες 120 εδώ πέρα και με ψυγείο. Αυτό που θα βάλουμε εμείς, τις κάρτες γραφικών. Και πάνω παίρνει 2 140. Είναι mid και νομίζω ότι για τα 60 ευρώ που έχει θα την κάνει τη δουλειά του. Μέσα δεν περιέχει τίποτα ιδιαίτερο, tie wrap, βιδούλες και πάμε να το στήσουμε και να το δούμε πώς θα είναι τελειωμένο. Έτοιμο και το build. Για το φίλο του καναλιού, το Στέφανο, πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα το τελικό. Μόλις το βάλουμε μπρος, θα το δείξουμε και θα το καταευχαριστηθεί ο φίλος μας. Στέφανε, τα φιλιά μας.